Όταν θες κάποιον, δεν τον αφήνεις να χαθεί και μετά κλαις. Όταν θες κάποιον, δεν μένεις μαζί του ενώ είσαι ερωτευμένος με κάποιον άλλον. Αυτούς τους έρωτες θα τους αποκαλούσαμε σχεδόν έρωτες. Όταν θες κάποιον, νιώθεις δίπλα του να αναπνέεις. Βρίσκεσαι κοντά του, γελάς, λάμπεις και δεν σκυθροπιάζεις. Όταν γουστάρεις κάποιον πραγματικά, θες να κοιμάσαι και να ξυπνάς κάθε μέρα δίπλα του. Θες να είσαι εκεί χωμένος στη μυρωδιά του, γιατί οποιαδήποτε άλλη μυρωδιά σου προκαλεί ναυτία. Όταν γουστάρεις κάποιον πραγματικά, φαντάζεσαι το μακριά μαζί του. Φαντάζεσαι τον εαυτό σου μαζί του μετά από χρόνια και δεν ξεφυσάς αυτή την ιδέα. Όλα τα υπόλοιπα είναι δίθεν έρωτες. Έρωτες στους οποίους βολεύτηκες. Έρωτες που είχαν από την αρχή ημερομηνία λήξης και που το γνώρισες. Παρ' όλα αυτά έμεινες. Προτίμησες αυτούς τους σχεδόν έρωτες γιατί φοβήθηκες τους άλλους, τους πιο μεγάλους. Φοβήθηκες εκείνους που δεν υπόσχονται σιγουριά. Φοβήθηκες να τους διεκδικήσεις γιατί οι ανασφάλειές μας δίπλα σε μεγάλους έρωτες γιγαντώνονται. Οι σχεδόν έρωτες συνήθως πέφτουν λίγοι. Δεν σε γεμίζουν και δεν νιώθεις πλήρης. Μπορεί να καλύπτεσαι εν μέρει από την αγάπη του άλλου. Εσύ όμως λείπεις. Και επειδή λείπεις, γι' αυτό και ερωτεύεσαι κάποιον άλλον. Γι' αυτό αφήνεις κάτι άλλο να εισβάλλει στη σκέψη σου. Γιατί αν ήσουν εκεί, δοσμένος ολοκληρωτικά, τίποτα δεν θα μπορούσε να τρυπώσει στο κενό σου. Κάποιοι δεν επιμένουν σε αυτούς τους σχεδόν έρωτες. Όταν διαπιστώσουν πως κάτι αρχίζει να εξελίσσεται σε σχεδόν έρωτα, αποχωρούν. Καταλαβαίνουν πως ένας τέτοιος έρωτας είναι δεύτερη επιλογή και ας φαίνεται αρχικά ότι είναι η πρώτη. Πόσο μπορείς να αγαπήσεις τις δεύτερες επιλογές, έχεις σκεφτεί? Ίσως να τις εκτιμάς, ίσως να αγαπάς αυτό που σου προσφέρουν, όμως δεν γίνεται να τις λατρέψεις όσο τις πρώτες. Και όσες ευκαιρίες και να δώσεις σε έναν σχεδόν έρωτα, αυτός θα συνεχίζει να παραμένει σχεδόν. Παρατήρησέ το να δεις. Δεν θα καταφέρει να μετατραπεί σε κάτι άλλο, γιατί κάτι άλλο στην ουσία δεν υπήρξε ποτέ, ούτε θα καταφέρει να υπάρξει. Πόσο είσαι διατεθειμένος λοιπόν να ξοδεύεσαι σε σχεδόν έρωτες? Σε έρωτες που στο τέλος βαλτώνουν και αποτελούν κατάτια. Έρωτες που δεν καλύπτουν τις συναισθηματικές σου ανάγκες όπως θα ήθελες, παρά μόνο σεξουαλικές και ίσως κάποιες φορές ούτε καν αυτές. Έρωτες που αποτελούνται από άδειες αγκαλιές, εξασθενημένα αισθήματα και τη δικιά σου κοροϊδία να πείσεις τον εαυτό σου πως όλο αυτό κάτι σημαίνει. Έρωτες που μπορούν να συγκριθούν με δεκάδες άλλους, αφού τελικά δεν αποτελούν καμία εξαίρεση. Αυτοί είναι οι έρωτες του σήμερα. Οι σχεδόν. Χάσαμε τα κότσια μας να διεκδικήσουμε τους άλλους. Βολευτήκαμε στα προσωρινά, στα φτηνά, στα μη ουσιώδη. Και καλά να πάθουμε. Αν πιστεύουμε ότι αυτούς τους έρωτες αξίζουμε, τότε με γεια μας.